Θα παραιτηθείτε τελικά, κύριε Μπάγεβιτς? Ακούστε, κύριε Βαγγελάτο, έχω πει ότι υπάρχουν καλόπεδα που δεν μεθάνουν στην ΑΕΚ. Αλλά εγώ δεν θα του κάνω κατήρια να παραιτηθεί. Θα του αλλάξω τα φώτα, κύριε Βαγγελάτο. Και εγώ θα του αλλάξω τα φώτα και τα πρόκια στη λαϊκή αγορά. Παρακαλώ, κύριε του Χατζηχρήστου είναι ο κύριο Βαγγελάτο. Ποιο είναι? Όχι, τη Βαρβακίου. Παρακαλώ να μην μιλάει. Λοιπόν, ακούστε, κύριε Βαγγελάτο. Εγώ δεν θα κάνω κατήρι 10 οργανωμένων. Μείνε στην ΑΕΚ και πάρει σκούπα. Σκούπα χρειάζεται και στη λαϊκή αγορά. Μαζέψτε το αυτό, κύριε Βαγγελάτο. Εγώ δεν καταλαβαίνω από απειλές. Αν κανένα τηλεφωνήσει πάλι σπίτι και απειλήσει, αυτόν κι όλο του το σώει, κύριε Βαγγελάτο. Αληθεύει, κύριε Μπάγεβιτς, ότι θα κόψετε όλους τους ποδοσφαιριστές άνω των 30 ετών, τον Τζάρτα, τον Μπορμπόκι, τον Κασάπη και τους άλλους? Μη λέτε κύριε Βαγγελάτο. Μετά ποιος θα παίξει, εσύ ή ο Τσαμτσίκας? Μα ποτέ δεν μου κάνει μια σοβαρή ερώτηση εδώ στην Ελλάδα. Τι θα γίνει να πούμε, δεν καταλαβαίνω. Τι με κοιτάτε σαν χάνει και τι. Κύριε, έχουμε βάλει ζήτησή μας σε επίλεκτα μέλη της αθλητικής οικογένειας. Πρώτα, πρωταγωνιστής σειράς Φιλοδοξίες και επίλεκτος ενωσής, ο κύριος Γιάννης Βούρος. Ο γνωστός ηθοποιός. Κύριε Βούρο, σας ακούμε. Καλησπέρα. Κύριε Βούρο. Γεια Γεια σας. Αυτό που έχω να πω είναι ότι η ΑΕΚ δεν έχει στόχους, δεν έχει φιλοδοξίες. Μα τι μας λέει τώρα αυτό, κύριε Βαγγελάτο, τι είναι αυτά τα πράγματα τώρα? Είναι αυτό που μπορεί να προσδώσει στην ομάδα τη φλόγα, τη δύναμη, το πάθος που χρειάζεται η ομάδα. Οι φιλοδοξίες. Κύριε Βαγγελάτο, εγώ διαμαρτύρομαι. Αυτό δεν ήταν να συζητήσει για ΑΕΚ, λέτε διαφημίσεις σύριαλ. Πώς λέγεται κύριος Βούρος? Φιλοδοξίες. Και η ΑΕΚ και εγώ προσωπικά έχουμε φιλοδοξίες. Και να είναι βέβαιο ο κύριος Βούρος ότι θα τις εκπληρώσουμε αυτές τις φιλοδοξίες. Ευχαριστώ που ασπαστήκατε τις Να είστε απόψεις καλά, μου κύριε για τις Βούρο. φιλοδοξίες. Άντε πάλι το ίδιο πράγμα. Κύριε Βούρο, αρκεί ο λόγος στον κύριο Κοντοβαζενίτη, αντιπρόεδρο της ΕΠΑ και γνωστό νομικό. Κύριε Κοντοβαζενίτη, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα, κύριε Βούρο. Καλησπέρα, κύριε Βούρο. Σας ξέρουμε. Ναι, ναι. Λοιπόν, σύμφωνα με το άρθρο 33, Ναι. κάθος 26 του ΚΑΠ, Ναι. Ναι. η ήττα της ΑΕΚ είναι άκυρη. Γιατί? Διότι σύμφωνα με το εδάφιο 53 που Ναι. προσάρμοσαν δηλαδή ο Αργύρου Κοκκινάκη, Το γνωστό Αργύρου είναι αθώοι Κοκκινάκη, τόσο οι ποδοσφαιριστές όσο και οι προπονητές. Και Ευχαριστώ ζητώ, πολύ. κύριε Ευχαριστώ Πρόεδρε πολύ. του Αθλητικού Δικαστήριου, κύριε Κωστάκο, την αθώωσή τους. Μας φώτισε τώρα, κύριε Κοντοβαζενίτη. Σας μπέρδεψε. Μάλιστα, ευχαριστούμε τον κύριο Κοντοβαζενίτη. Ο λόγος τώρα στον κύριο Ηλία Μπαζίνα, τον γνωστό δημοσιογράφο και αναλυτή του Φιλάδου. Κύριε Μπαζίνα, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, οι αρχαίοι, κύριε Βαγγελάτο, έλεγαν νους υγιής, ενσώματι υγιή. Ναι. Θυμάμαι έναν Αλγερμανό αρσιβαρίστα, τον Βίτερ Μπέρκερ Στράους, ο Πασίγνωστος. οποίος έτρωγε στην καθησιά του πριν από κάθε αγώνα 15 κιλά ομό κρέας, Από τη λαϊκή το είχε άρα πάρει. 3 κιλά πρωτεΐνες, Μάλιστα. και έτρωγε όλο το Βόλγα σε ψάρια. Τι μου λέτε, Είχαν κύριε Μπαζίνα? βρει στο αίμα του 1000 τόνους φωσφορίνη. Φωσφορίνη. Λοιπόν, θέλω να πω ότι το ντόπινγκ, αυτή η μάστιγα θα χτυπήσει και στους Ολυμπιακούς. Έχει βρεθεί και μια νέα ουσία τώρα, η Γαϊδουρίνη, γαϊδουρίνη. τι μου λέτε? Και νομίζω θα κάνει πάταγο. Κύριε Ευαγγελάτο, τι είναι αυτά τα πράγματα που ακούμε από τους Μπαζίνες, Κοντοβαζενίτες και Ποιος είναι αυτός? Κύριε Τροχανά. Μας το Τροχανά, θα γελάσουμε. την παρακόλα μου. Πότε θα με βγάλετε να μιλήσω? 3 χρόνια! 3 χρόνια την παρακόλα μου. Καλά γελάσουμε που πολύ υπήρχε ο τώρα. Καραγιαννίδης και με έβγαλε στο Champions League. Κύριε Τροχανά. Μα είναι δυνατόν να κάνω. Θα σας δούμε στη λαϊκή της Πεύκης, κύριε Τροχανά.